Πάμε να δούμε ένα ελαφρύ κλάδεμα σε δέντρα ελιάς πικουάλ ηλικίας περίπου 6 ετών. Στην προκειμένη βλέπουμε ότι το δέντρο έχει διαμορφωθεί σαν θάμνος. Η περίπτωση διαμόρφωσης σε θάμνο βοηθάει πάρα πολύ στη συγκομιδή και ο λόγος που την επιλέξαμε για αυτό το κτήμα είναι για να είναι εύκολη η διαχείρισή της, διότι μιλάμε για ένα πάρα πολύ μικρό κτήμα ελιάς. Βέβαια, σε περίπτωση που αύριο μεθαύριο θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε μηχανικά μέσα όπως ένα δονητή για τη συγκομιδή, θα μας δυσκολέψει, διότι τα κλαδιά θα αργήσουν να πάρουν την απαραίτητη διάμετρο για να μπορέσει να πιάσει ο δονητής. Οπότε είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Παρ' όλα αυτά, είναι ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος να διαμορφώνουμε τις ελιές μας αν τις συγκομίζουμε οι ίδιοι και θέλουμε ταχύτητα, ευκολία κτλ. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα διαμορφώσουμε. Ένα βασικό μας μέλημα σε αυτόν τον τρόπο διαμόρφωσης είναι να αφαιρούμε τα κλαδιά που πηγαίνουν στο εσωτερικό και να αφαιρούμε και τα κλαδιά τα οποία είναι πολύ κοντά στη βάση. Βέβαια, βλέπουμε ότι έχουν φυτρώσει χόρτα κάτω στη βάση γιατί έχει πέσει λίπασμα. Παρ' όλα αυτά, θα κάνουμε αυτά που μπορούμε να κάνουμε τώρα. Το κακό με τους θάμνους είναι ότι ορισμένες φορές τα κλαδιά βαραίνουν πολύ και φτάνουν πάρα πολύ κοντά στο έδαφος. Αυτά τα κλαδιά αναγκαστικά θα φύγουν. Επίσης, όταν βλέπουμε κλαδιά να πέφτει το ένα μέσα στο άλλο, τότε τα αφαιρούμε. Δεν θέλουμε να μπλέκονται το ένα με το άλλο. Βλέπουμε ότι έχουμε αφαιρέσει όλους τους βλαστούς από τη ρίζα. Πλέον περνάει φως στο εσωτερικό του δέντρου. Βέβαια δεν έχουμε κάνει υπερβολές, δεν είμαστε μακελάριδες. Ο σκοπός είναι να κλαδέψουμε και όχι να εξαφανίσουμε όλο το φύλλωμα του δέντρου. Και η ελιά μας είναι έτοιμη.